Έλα πίσω, έλα πίσω. Άστε το ρε παιδιά, άστε το έτσι κάτω. Sorry, Nico. Είναι όλοι που να πάμε, ρε. Nothing but put it there. Να σας καλωσορίσω όλους. Να έχουμε και εσείς δίπλα μου. Ναι, για να δείξετε ότι σκέφτεστε τους άλλους. Να σας έχω στην Κύπρο. Αντίθεση ενδεχομένως και να σκεφτούμε. Για να κάνουμε μια συζήτηση ουσιαστική των συναντήσεων και πώς πρώτα το Κυριακό παράδειγμα είναι μόνο για την συμπάρκη του οργάνωσης. Δηλαδή, κλείσαμε την Αγγλία, της Αφρικής, κάθε περιοχή της Turkish Airlines με άλλες στρατηγικές ανοίγοντας πρεσβείες. Εμείς κάνουμε σχεδιασμό. Θεωρώ ότι είναι η Ιταλία και θα μας προτούν το χρόνο να θέλουμε τις θέσεις. Άρα πρέπει να το βάλουμε μάρκετ του χρόνου. Να γίνονται Κυρίες και κύριοι, είναι με ιδιαίτερη χαρά, αλλά πολύ περισσότερο με συγκίνηση που σας καλωσορίζω στο Προεδρικό Μέγαρο, που σας υποδέχομαι για πρώτη φορά στο Προεδρικό Μέγαρο. Όπως ανάφερα και χθες βράδυ, είναι πολλά και έντονα τα συναισθήματα που με κατακλείζουν, βρισκόμενος ανάμεσά σας, ανάμεσα σε φίλους και σε συνεργάτες. Το κυρίαρχο για μένα φυσικά αίσθημα είναι αυτό της ευγνωμοσύνης προς όλους εσάς που δεν σταματήσατε λεπτό να αγωνιάτε, να αγωνίζεστε και να υπερασπίζεστε την πολυαγαπημένη μας Κύπρο, και όλα αυτά ανιδιοτελώς και χωρίς την ουσία να ζητάτε οτιδήποτε από την πατρίδα. Θέλω να το επαναλάβω απόψε, γιατί το νιώθω πολύ έντονα. Είχα την ευλογία, γιατί για ευλογία πρόκειται, αρχικά ως φοιτητής να γνωρίσω την παροικία μας στη Νέα Υόρκη, στις Ηνωμένες Πολιτείες, το 1993. Είχα στη συνέχεια την ευλογία να γνωρίσω ως διπλωμάτη στην παροικία μας στο Λονδίνο το 2002 και ακολούθως την παροικία μας στην Αθήνα το 2010. Συνεπώς γνωρίζω πάρα πολύ καλά, γνωρίζω από πρώτο χέρι τη μεγάλη και ανιδιοτελή αγάπη και έγνοια σας για την πατρίδα μας, για την Κύπρο μας. Και γνωρίζω ότι ένα ευχαριστώ ή η απόψινή δεξίωση δεν είναι τίποτα, δεν είναι αρκετό για την ανιδιοτελή, ανέριστη
και πολυεπίπεδη προσφορά σας στον τόπο μας. Οι αγώνες σας αποτέλεσαν και εξακολουθούν να αποτελούν μέχρι σήμερα τον φωτεινότερο φάρο, τον ισχυρότερο αρρωγό για όλες διαχρονικά τις κυβερνήσεις της Κυπριακής Δημοκρατίας στην προσπάθειά μας για απελευθέρωση, για τερματισμό της κατοχής, για την εξέβρεση μιας βιώσιμης και λειτουργικής λύσης που θα δικαιώνει τον κυπριακό λαό. Και επιτρέψτε μου να επιμείνω λίγο περισσότερο στην ανιδιοτέλεια. Σας είπα προηγουμένως ότι το βίωσα προσωπικά. Στην ανιδιοτέλεια, σε αυτό που οι πρόγονοί μας ονόμασα φιλότιμο και προϊόντος του χρόνου κατέστη ελληνικό προνόμιο, αφού όπως γνωρίζετε δεν υπάρχει στο λεξιλόγιο καμιάς άλλης γλώσσας ανά το παγκόσμιο. Το φιλότιμο, η αγάπη προς την προσφορά για τον συνάνθρωπο, την κοινωνία, την πατρίδα, χωρίς ποτέ να αναμένεις το όποιο αντάλλαγμα. Αυτό λοιπόν το φιλότιμο είναι που προσωποποιείται και που διαφημίζεται σε όλη την Ιφίλιο και προφανώς σας έκανε να ξεχωρίζετε, να πετυχαίνετε και να διακρίνεστε ως παγκόσμιοι πρεσβευτές της πατρίδας μας. Η τιμή αυτή που σας προσφέρει σήμερα η Κυπριακή Δημοκρατία δεν είναι τίποτε άλλο από την πιστοποίηση της εν λόγω αριστείας σας προς την κοινωνία και κυρίως προς τον τόπο σας. Και κυρίες και κύριοι, μέσα σε αυτό το πλαίσιο, μέσα σε αυτό το θεσμό που καθιερώθηκε πριν λίγα χρόνια, απόψε αποδίδουμε την ελάχιστη τιμή που οφείλει η πολιτεία σε 5 συμπατριώτες μας που έχουν διακριθεί για το ενάρετο ήθος τους και την προσφορά τους. Και επιτρέψτε μου να αναφερθώ ονομαστικά στην κυρία Ισμήνη Μιχαήλ, στον κύριο Στέλιο Γεωργιάδη, στον κύριο Κυριάκο Τσούπρα, στον κύριο Πασχάλη Κιτρομιλίδη και στον κύριο Χαράλαμπο Καπνουλά. Η προσφορά σας προς την πατρίδα θα χαίρει αιώνια της ευγνωμοσύνης, τόσο εμένα προσωπικά, αλλά και πιο σημαντικά του συνόλου του κυπριακού λαού. Συγχαρητήρια και σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Καλείται η κυρία Ισμήνη Μιχαήλ, όπως παραλάβει το μετάλλιο από την αυτοεξοχότητα των Πρόεδρων της Κυπριακής Δημοκρατίας. Καλησπέρα σας. Πολύ συγκινημένη με όλο αυτό που βρίσκομαι εδώ πάνω τώρα και αυτό το οφείλω στον το πρόεδρο μας, τον κύριο Νίκο Χριστοδουλίδη. Αυτό το οφείλω στον εξοχότατον πρόεδρο μας, κύριο Νίκο Χριστοδουλίδη, που θέλω να πω ότι είχα και εγώ την ευκαιρία και την τιμή να τον γνωρίζω και να τον εκτιμώ και στα φοιτητικά του χρόνια στη Νέα Υόρκη. Ευχαριστώ πάρα πολύ και να εύχομαι ο Θεός να σας βοηθήσει να συνεχίσετε το έργο σας. Επίσης, θέλω να ευχαριστήσω και την Ομοσπονδία των Κυπριακών Οργανώσεων της Αμερικής και ιδιαίτερα τον πρόεδρο της, τον κύριο Κυριάκο Παπαστεφάνου, για την μεγάλη δουλειά που κάνει με την Ομοσπονδία. Χαίρομαι γι' αυτό. Και επίσης θέλω να ευχαριστήσω τον αγαπητό μας Φίλιπ Κρίστοφερ, πρόεδρο της ΨΕΚΑ και του Παγκύπριου Συνδέσμου Αμερικής, που στυχάνει να είμαι και εγώ μέλος του Παγκύπριου τώρα. Και θέλω να πω ότι όπου και αν είμαστε, όπου και αν βρισκόμαστε, έχουμε στην ψυχή μας την αγάπη και προσπαθούμε όλοι για έναν κοινό σκοπό που δεν είναι άλλο παρά η ελευθερία της Κύπρος μας. Ευχαριστώ πολύ και καλωσορίζω και όλους τους επισήμους. Καλείται ο δόκτωρ Στέλιος Γεωργιάδης. Ευχαριστώ πολύ κύριε Πρόεδρε, αγαπητοί προσκεκλημένοι. Σήμερα είμαστε τιμόμενοι, αλλά πραγματικά η τιμή είναι δική μας. Θέλω να ευχαριστήσω τους γονείς μου, πρόσφυγες από την Αμόχωστο και από το Ακριτικό
Καϊμακλίν, τα αδέρφια μου που είναι εδώ, τη γυναίκα μου που είναι Ροδίτισσα, και για μένα έτσι έγινε και η Ένωση, και φυσικά τα παιδιά μου που είναι εδώ, το Χάρη και την Κατερίνα, που αποτελούν το μέλλον του απόδημου ελληνισμού. Θέλω απλά να σας πω ότι είμαι πολύ περήφανος για όλους τους απόδημους Κύπριους Έλληνες. Καταφέραμε πολλά σε δύσκολες συνθήκες, αλλά πραγματικά πιστεύω ότι με την καθοδήγηση της παλαιάς γενεάς, οι νέοι μας, που είναι πάρα πολλοί εδώ σήμερα, μπορούν να καταφέρουν πολύ περισσότερα για να ελευθερώσουμε την Κύπρο μας και να δούμε την Κύπρο μας εκεί που της αξίζει παγκοσμίως. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλείται ο κύριος Πασχάλης και Τρομιλίδης. Κύριε Πρόεδρε, ευχαριστώ για την τιμή. Είναι μια μεγάλη στιγμή, συγκινητική στιγμή δικαίωσης και ενίσχυσης για να συνεχίσουμε να κάνουμε αυτό που κάνουμε ως τώρα για όσα χρόνια μας δώσει ακόμα ο Θεός. Απλώς ήθελα να σας πω ότι με εξέπληξε ελαφρά η πρωτοβουλία, γιατί δεν αισθάνομαι καθόλου απόδημος. Αισθάνομαι ότι ανήκω εδώ και έχω μια Κύπρο μέσα μου, η οποία μπορεί να μην υπάρχει πια, αλλά ζει μέσα μου, όπως και σε πάρα πολλούς και από τους αποδήμους, αλλά και όσους ζουν στην γενέτειρα. Και αυτής της Κύπρου την δικαίωση θέλουμε να δούμε μια μέρα να συντελείται. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλείται ο κύριος Χαράλαμπος Καπνουλάς. Θα ήθελα και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τον εξοχότατον κύριο Πρόεδρο, όπως και όλους όσους συνέβαλαν με οποιοδήποτε τρόπο σε αυτήν τη διάκριση και τίμηση των προηγούμενων συμπατριατών μας και εξεμού, όπως επίσης και τις ομοσπονδίες μας, τους αδερφούς μου που δουλεύω μαζί τους για πάρα πολλά χρόνια. Θα ήθελα να παρακαλέσω τον κύριο Πρόεδρο, εάν μπορούμε να κρατήσουμε αυτόν τον θεσμό, γιατί υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι εκεί πέρα έξω που αξίζει τον κόπο, έχουν δουλέψει και πράγματι πρέπει να τους τιμούμε. Και πολύ καλύτεροι από μένα. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Καλείται η κυρία Σταυρούλα Τσούπρα, θυγατέρα του κυρίου Κυριάκου Τσούπρα, για να παραλάβει το μετάλλιο εκ μέρους του πατέρα της, ο οποίος δεν μπόρεσε να βρίσκεται απόψε μαζί μας. Κύριε Πρόεδρε, ένα θερμότατα ευχαριστώ εκ μέρους του πατέρα μας για αυτήν την τιμητική διάκριση. Είναι πράγματι συγκινητικό να λαμβάνουμε μια τέτοια τίμηση ως αναγνώριση της εργασίας του πατέρα μας για την αφοσίωση του και για την εστίαση του στην κυπριακή κοινότητα του Λονδίνου και της Κύπρου. Αυτή η τίμηση έχει σημαντική έννοια για τον πατέρα μας. Με την πένα στο χέρι και η μενία ακλώνει την αγάπη. Για τον τόπο του, ο πατέρας μας εργάστηκε ακούραστα στο δημοσιογραφικό τομέα προς τη φιλοδοξία μιας ελεύθερης και επανενωμένης Κύπρου. Με ευγνωμοσύνη λαμβάνω αυτή τη βράβευση από την Κυπριακή Δημοκρατία για τον πατέρα μας. Σας ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.